Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσουμε τη ρύθμιση ασυρμάτου μοτέρ της εταιρείας Perla, που είναι κατάλληλο για χρήση εσωτερικής και εξωτερικής σκίασης. Όλα τα ασύρματα μοτέρ της εταιρείας έχουν τον ίδιο τρόπο προγραμματισμού, ενώ όλοι οι δέκτες είναι τεχνολογίας bidirection, δηλαδή αμφίδρομης επικοινωνίας, που μας επιτρέπουν μέσω της εφαρμογής Connector να ελέγχουμε ποσοστιαία τη θέση του μοτέρ και τη τρέχουσα κατάστασή του. Υπάρχει επίσης η επιλογή χρήσης γέφυρας διασύνδεσης των μοτέρ με το νέο πρωτόκολλο επικοινωνίας Matter, όπου μέσω της εφαρμογής ShadeMate μπορείτε να προσθέσετε τις συσκευές σας στο HomeKit της Apple, έτσι ώστε να έχετε άμεσο έλεγχο των συσκευών σας και μέσω φωνητικών εντολών με τη Siri. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα σας παρουσιάσουμε ένα ηλεκτρονικό μοτέρ με ηλεκτρονικά όρια, όπου η ρύθμιση του πάνω και κάτω ορίου γίνεται από το τηλεκοντρόλ, ενώ σε περίπτωση που το μοτέρ έχει μηχανικά όρια, η ρύθμιση των ορίων γίνεται χειροκίνητα με τη χρήση Allen από την κεφαλή του μοτέρ. Η εγκατάσταση και ο προγραμματισμός του είναι πάρα πολύ εύκολος και γρήγορος. Για να προγραμματίσουμε το τηλεκοντρόλ στο μοτέρ, ανοίγουμε το ρεύμα και ο κινητήρας θα κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω. Αμέσως μετά και μέσα σε διάστημα 5 δευτερολέπτων, πατάμε συνεχόμενα το μεσαίο πλήκτρο. Προς επιβεβαίωση της αποθήκευσης του τηλεκοντρόλ, ο κινητήρας θα κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω. Αμέσως μετά, δοκιμάζουμε την κατεύθυνση του μοτέρ και σε περίπτωση που ο κινητήρας μας δουλεύει ανάποδα, κρατάμε συνεχόμενα πατημένα και ταυτόχρονα για 5 δευτερόλεπτα το βελάκι πάνω και κάτω από το τηλεκοντρόλ μέχρι το μοτέρ να κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω. Έτσι έχουμε αλλάξει επιτυχώς την κατεύθυνση του μοτέρ. Για να προσθέσουμε επιπλέον τηλεκοντρόλ στο δέκτη μας, ακολουθούμε την παρακάτω διαδικασία. Από το τηλεκοντρόλ που έχουμε προγραμματίσει, πατάμε μια φορά το RAW2 και περιμένουμε να ολοκληρωθεί η κίνηση μπρος-πίσω. Έπειτα πατάμε το RAW2 άλλη μια φορά και το μοτέρ θα κάνει δεύτερη φορά μπρος-πίσω. Έπειτα πατάμε το RAW2 από το νέο τηλεκοντρόλ και το μοτέρ προς επιβεβαίωση κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε αποθηκεύσει το δεύτερο τηλεκοντρόλ ή κάθε επιπλέον τηλεκοντρόλ που θέλουμε να προσθέσουμε. Για την ολική διαγραφή του δέκτη, η οποία διαγράφει όλα τα τηλεκοντρόλ και όλους τους αισθητήρες που μπορεί να έχουμε αποθηκεύσει, πατάμε RAW2 Stop και RAW2. Αν θέλουμε να διαγράψουμε συγκεκριμένα κάποιο τηλεκοντρόλ που έχουμε προσθέσει επιπλέον στο δέκτη ή κάποιον αισθητήρα, τότε από το αρχικό τηλεκοντρόλ πατάμε 2 φορές το RAW2 και μια φορά πατάμε το RAW2 από τη συσκευή που θέλουμε να αφαιρέσουμε από το δέκτη. Επίσης μπορούμε να διαγράψουμε κάποιο τηλεκοντρόλ με τον ίδιο τρόπο που το προγραμματίσαμε. Δηλαδή, κλείνουμε και ανοίγουμε το ρεύμα και αφού το μοτέρ μας κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω, τότε πατάμε το stop συνεχόμενα πατημένα από το τηλεκοντρόλ, ως ότου το μοτέρ κάνει κίνηση μπρος-πίσω. Έτσι έχουμε διαγράψει το τηλεκοντρόλ. Για να προσθέσουμε τον αισθητήρα αέρα ήλιου στο δέκτη μας, πατάμε το RAW2 αφού έχουμε προγραμματίσει το τηλεκοντρόλ μας μια φορά. Περιμένουμε να κάνει το μοτέρ μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω. Μετά πατάμε δεύτερη φορά το RAW2 πάλι από το τηλεκοντρόλ και το μοτέρ θα κάνει ξανά μια κίνηση μπρος-πίσω. Έπειτα πατάμε μια φορά το RAW2 από το νεμούριό μας και το μοτέρ θα κάνει κίνηση μπρος-πίσω προς επιβεβαίωση. Και να σιγουρευτούμε πως έχουμε προγραμματίσει σωστά το νεμούριό μας, πατάμε το μεγάλο κουμπί με ένδειξη Up για να δούμε εάν η τέντα μας θα κινηθεί προς τα πάνω. Ρυθμίζουμε το επιθυμητό επίπεδο ευαισθησίας αέρα ήλιου με τη χρήση των κουμπιών που υπάρχουν επάνω στη συσκευή. Για να προσθέσουμε τον αισθητήρα κραδασμού στο δέκτη μας, θα πρέπει πρώτα να τοποθετήσουμε τις μπαταρίες που βρίσκονται μέσα στη συσκευασία και να πάρουμε στα χέρια μας την πλακέτα. Πατάμε μια φορά το RAW2. Ο κινητήρας θα κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω. Πατάμε και δεύτερη φορά το RAW2, όπου ο κινητήρας θα κάνει πάλι μια κίνηση μπρος-πίσω. Και έπειτα πατάμε μια φορά το RAW2 από το αντικραδασμικό. Ο κινητήρας μας θα κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω προς επιβεβαίωση. Για να δοκιμάσουμε ότι λειτουργεί σωστά, πατάμε μια φορά το πλήκτρο Up. Η τέντα μας θα πρέπει να ξεκινήσει να κινείται προς τα πάνω. Για την επιλογή ευαισθησίας, κρατάμε πατημένο το RAW2 συνεχόμενα, ως ότου ανάψει το πρώτο λαμπάκι στη πλακέτα. Έπειτα επιλέγουμε με το πλήκτρο Up το βαθμό ευαισθησίας. Όσο πιο μικρό το νούμερο, τόσο πιο ευαίσθητος θα είναι και ο αισθητήρας μας. Για να αποθηκεύσουμε την επιλογή μας, κρατάμε το RAW2 έως ότου σβήσουν όλα τα λαμπάκια.
Για την ενεργοποίηση βηματισμού, κρατάμε πατημένο το πάνω και το κάτω βελάκι ταυτόχρονα μέχρι ο κινητήρας να κάνει κίνηση μπρος-πίσω. Αμέσως μετά, πατάμε μια φορά το stop από το τηλεκοντρόλ και το αφήνουμε. Με τον ίδιο τρόπο το απενεργοποιούμε. Για να ενεργοποιήσουμε αυτή τη λειτουργία στο δέκτη, πατάμε RO2 από το τηλεκοντρόλ μια φορά και ο κινητήρας θα κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω. Μετά πατάμε το πάνω βελάκι από μπροστά και μια φορά το κάτω βελάκι. Ο κινητήρας μας θα κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω προς επιβεβαίωση. Για να ορίσουμε το επάνω όριο του μοτέρ, κρατάμε πατημένο το επάνω βελάκι κατεύθυνσης από το τηλεκοντρόλ μέχρι το ρολό μας να φτάσει στο επιθυμητό επάνω όριο. Μόλις φτάσει εκεί που θέλουμε, πατάμε το stop μια φορά για να σταματήσει και μετά με το επάνω και κάτω βελάκι κάνουμε μικροδιόρθωση εάν είναι απαραίτητη για να φέρουμε ακριβώς στο σημείο που θέλουμε να αποθηκεύσουμε ως επάνω όριο. Για να αποθηκεύσουμε, κρατάμε συνεχόμενα πατημένο το stop και το επάνω βελάκι μέχρι το μοτέρ να κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω προς επιβεβαίωση της αποθήκευσης. Έπειτα κρατάμε πατημένο το κάτω βελάκι για να ξεκινήσει συνεχόμενα το μοτέρ τη λειτουργία του προς τα κάτω. Μόλις φτάσει στο κάτω σημείο, πατάμε μια φορά το stop για να σταματήσει και με το επάνω και κάτω βελάκι κάνουμε μικροδιόρθωση για να το φέρουμε ακριβώς στο σημείο που θέλουμε. Αμέσως μετά πατάμε το stop και το κάτω βελάκι συνεχόμενα μέχρι το μοτέρ να κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω προς επιβεβαίωση αποθήκευσης του κάτω ορίου. Μπορούμε να αλλάξουμε τη θέση του πάνω ή κάτω ορίου πηγαίνοντας το μοτέρ στην επάνω ή κάτω θέση και κρατώντας πατημένο το stop και το επάνω από το τηλεκοντρόλ για το επάνω όριο ή το stop και κάτω για το κάτω όριο, το μοτέρ θα κάνει μια μικρή κίνηση μπρος-πίσω. Έπειτα μπορούμε να κάνουμε τη νέα ρύθμιση και να τοποθετήσουμε το ρολό μας στη νέα επιθυμητή θέση που θέλουμε. Για να αποθηκεύσουμε τη νέα θέση, κρατάμε πατημένο το stop και το επάνω για το επάνω όριο ή το stop και το κάτω για το κάτω όριο. Για να διαγράψουμε τα όρια από το μοτέρ, πατάμε μια φορά το RO2 και το μοτέρ μας θα κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω. Έπειτα, πατάμε το κάτω βελάκι μια φορά και το μοτέρ μας θα κάνει πάλι μια κίνηση μπρος-πίσω. Τέλος, πατάμε το RO2 άλλη μια φορά και το μοτέρ προς επιβεβαίωση διαγραφής των ορίων κάνει μια κίνηση μπρος-πίσω.